αγάπη μου. Όχι καλέ, δεν είμαι στα μαγαζιά. Μα πώς σου ήρθε αυτό? Όχι, όχι, είπαμε γράτεια, δεν θα ψωνίσω, μην αγχώνεσαι. Έχω έρθει και καφέ με τις φίλες μου. Ναι, καλέ, σου λέω. Κοιμήσου εσύ, δες μπάλα, βγες με τους φίλους σου, θα τα πούμε εμείς το βράδυ. Άντε, άντε, γεια. Όχι που θα σ' άφηνα. 15% έκπτωση σε όλο το μαγαζί και εγώ θα καθόμουν σπίτι να βλέπω μπάλα μαζί σου. Δεν κατάλαβες? Ό,τι δεν πήρα την άλλη φορά, θα το πάρω τώρα. Δεν φτάνει που του κάνω και οικονομία από πάνω, με 15% έκπτωση. Λοιπόν, για να δούμε. Εντάξει, τώρα μπουφάν έχουμε, αλλά είναι 15%. Δεν πειράζει. Ας πάρουμε άλλο ένα. Σκουφάκια. Δεν θα έχει σκουφάκια το υπέροχο αγγελούδι μου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και άστο τον άλλον να γκρινιάζει. Πίλες. Μπιμπερό. Εννοείται μπιμπερό. Αν δεν τα πάρεις τώρα που έχει 15%, πότε θα τα πάρεις? Έχω μωρέ, αυτά θα γκρινιάζει. Και μου το είπανε εμένα οι φίλες μου. Μην παντρευτείς τσιγκούνι. Δεν τις άκουσα. Θα τα πάρω όλα. Και έχω και την κάρτα του.